Σημαίνει ότι η αποφασιστικότητα της ελληνικής κυβέρνησης είναι δεδομένη, δίνοντας έμφαση στην ανάγκη να υπάρξει ρευστότητα για ανάπτυξη, επιμήκυνση για υλοποίηση του προγράμματος και συνέπεια στην εφαρμογή των μεταρρυθμίσεων. Απαντώντας στη σχετική ερώτηση τώρα για τη συνάντηση που είχε με τον Μάριο Ντράγκη στην Φραγκφούρτη, στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, ο κ. Σαμαράς σημειώνει ότι συζήτησαν αναφορικά με την ανάγκη για ρευστότητα. Αυτή η ρευστότητα, αναφέρει ο κ. Σαμαράς, αφορά όλες τις επιχειρήσεις, μικρές, μεσαίες και μεγάλες. Χρειαζόμαστε πολλές αναπνοές. Σε αυτό το σημείο είναι η φράση που χρησιμοποιεί χαρακτηριστικά ο Πρωθυπουργός στη συνέντευξή του. Και μάλιστα σε άλλες ερωτήσεις για την ίδια συνάντηση σημειώνει ότι η Ελλάδα πρέπει να αποκτήσει ρευστότητα μέσω της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, υπογραμμίζοντας ότι όλοι θέλουν να δουν πρώτα την έκθεση της Τρόικας. Άλλωστε, Λίνα, ήταν κάτι που μάθαμε αμέσως μετά τη συνάντηση που είχε ο κ. Σαμαράς με τον κ. Ντράγκη στην Φραγκφούρτη. Δηλαδή ότι αυτό που ζητήσαν τα μέλη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας ήταν να δουν πρώτα την έκθεση της Τρόικας. Και τώρα, μιλώντας για τις μεταρρυθμίσεις, ο κ. Σαμαράς ξεκαθαρίζει πως πρέπει να βεβαιωθούμε ότι τηρούμε όσα έχουμε υπογράψει, γιατί μια έξοδος από την Ευρωζώνη δεν είναι επιλογή για την Ελλάδα, όπως αναφέρει ο Πρωθυπουργός, αλλά καταστροφή, υπογραμμίζοντας το γεγονός ότι το 2013 η Ελλάδα μπαίνει στον έκτο χρόνο ύφεσης. Τα προβλήματα στην κοινωνία είναι πολλά, καταλήγει ο Πρωθυπουργός, και αν δεν υπάρξει φως στο τούνελ, τότε είμαι πολύ ανήσυχος, αναφέρει χαρακτηριστικά ο κ. Σαμαράς σχετικά με τα θέματα που αφορούν την κοινωνική συνοχή στη χώρα μας. Μάλιστα, λοιπόν, αυτό που βλέπουμε, Γιώργο Ευθυμίου, είναι ότι συνεχίζεται η εκστρατεία από την κυβέρνηση.